Καλησπέρα σας με τα άργια μου, τι κάνετε, πως είστε, να είστε όλοι και όλες καλά. Καλώς ήρθατε σε ακόμα βίντεο στο κανάλι μου στο YouTube. Το σημερινό μας βίντεο είναι μεσημεριανή ρουτίνα. Κάντε ένα like, μία εγγραφή με καμπανάκι, follow στο Instagram link στην περιγραφή, σπάστε το. Ο στόχος που θα βάλουμε για το σημερινό μας βίντεο είναι τα 200 likes μέχρι το τέλος του 2024, και οι 300 συνδρομητές. Για πάμε λίγο, σπάστε το, πατήστε το κουμπάκι που λέει εγγραφή, ωραίο το κόκκινο το κουμπάκι, τι άλλο, και το like, και τα δύο είναι δωρεάν, δεν πληρώνετε τίποτα, μόνο τα donate πληρώνετε. Αυτά με κάρτες και παλαιό που θέλετε να κάνετε σε κανένα YouTuber. Τέλος πάντων, επειδή εγώ δεν έχω donate, δεν μας νοιάζει καθόλου. Ξεχάστε το, μόνο θυμηθείτε like και εγγραφή με καμπανάκι, ή το subscribe. Αυτά, πάμε να αρχίσουμε το βίντεο. Επέστρεψα, εδώ είμαι εγώ, μέσα στο σπίτι κάθομαι. Όπως βλέπετε, πίσω έχω βάλει ένα beat για να σας αφιερώσω στο τέλος του βίντεο. Έχω κάνει τις δουλειές του σπιτιού. Τι άλλο. Αυτά. Θα σας μιλήσω και θα φέρνω και γύρω έτσι το μάτιο μέσα στο σπίτι συγκεκριμένα. Αυτά για να λέμε κιόλας. Θέλω να γράψετε κάτω στα σχόλια αν μπορεί ο Ολυμπιακός να προκριθεί στον τελικό του UEFA Conference League της ΟΠΑΠ Arena. Γιατί στην Ελλάδα γίνεται ο τελικός, ο ευρωπαϊκός τελικός. Αυτά. Εδώ είμαι εγώ. Τσαου. Τέλος πάντων, αυτά. Τι άλλο. Και ωραίο είναι αυτό. Κάτσε, το βλέπετε. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Αν δεν φαίνεται, γράψτε το κάτω στα σχόλια. Κάτσε. Φαίνεται. Πρέπει να είναι έτσι. Τέλος πάντων. Κάτσε το κλείσω. Μπαίνει πως είναι. Περιμένετε, θα πίσω κάπου το κλείσω. Περιμένετε. Εδώ είμαι εγώ. Sorry, περιμένετε τώρα. Προσπαθώ να το κλείσω εδώ τώρα. Επιτέλους. Επιτέλους το έκλεισα. Αυτά. Εδώ έχουμε κάτι πίνακες. Τέλος πάντων, τι θέλω να πω. Πιστεύετε ο Ολυμπιακός, για να μιλήσουμε έτσι και λίγο ποδοσφαιρικά, θα κάνει το 3-3 και να κατακτήσει το πρωτάθλημα? Τρόμαξα. Το πρωτάθλημα της Super League. Αν πιστεύετε ότι ο Ολυμπιακός θα το κάνει, γράψτε το κάτω στα σχόλια. Περιμένω. Εγώ πάντως περιμένω. Αυτά, πάμε να βγούμε εδώ έξω στο μπαλκόνι. Και γιατί βαρέθηκα. Αυτά. Όπως βλέπετε, είμαστε έξω στο μπαλκόνι, κάθομαι. Αυτά. Επειδή ξέχασα να σας ενημερώσω σε βίντεο στο YouTube, τότε που πήρα αναβολή και πάλι λέγοντας, έχω πάρει αναβολή. Εδώ και πόσο καιρό έχω πάρει αναβολή και το λέω τώρα. Sorry που τέλος πάντων με βλέπετε. Ωραία, εδώ είμαστε. Sorry πως σας το λέω τώρα έτσι αργά, αλλά επειδή ξεχνάω να κάνω βίντεο για το αν πήρα αναβολή το ένα το άλλο το στρατό, έχω πάρει αναβολή εδώ και κάμποσο καιρό, δεν θυμάμαι πότε. Νομίζω το 23 είναι, αλλά θυμάμαι τον Μάη πήρα. Ιούνιο. Δεν θυμάμαι. Τέλος πάντων, κάπου εκεί, γιατί 20 κάτι Μάη πήρα. Ιούνιο. Τέλος πάντων, αυτά. Και μέσα στον Οκτώβρη ξεκίνησα και σχολή, η ΕΚ δηλαδή. Αυτά, στον τομέα τεχνικό-δασικής προστασίας, που πιάνονται τα, πώς θα σας το πω τώρα, τα δασαρχεία, οι δασολόγοι, οι δασάρχες, οι πυροσβεστικοί, όλα αυτά δηλαδή που έχει σχέση με προστασία δασών. Ξεχάσει το τεχνικός, απλά το έχουν βάλει έτσι, απλά να υπάρχει. Θα λέμε τεχνικός τείχου.
το τεχνικό, απλά το βάζει. Αυτά. Πολλοί έτοιμοι έξω στο μπαλκόνι, έχουν εγώ έξω στο μπαλκόνι ενώ συγκεκριμένα να κάνω βίντεο. Δεν θυμάμαι πότε, νομίζω από παλιά. Από όσο θυμάμαι. Γιατί παλιά είχα κάνει νομίζω έτσι ένα βίντεο. Είχα ανεβάσει νομίζω έτσι ένα στο Instagram που έκανα μαλακίες. Όταν λέω μαλακίες, ήταν η πισίνα εδώ πέρα, της αδερφής μου, της μικρής, εκεί που έχω. Τέλος πάντων, και έπαιζε μέσα, δηλαδή είχε νερό. Και ξέρεις η μάνα μου να το σκίσει, να διώξει το νερό μέσα, να είναι άδεια η πισίνα που λέμε. Okay. Και είχε τα νεροπίστολα. Εγώ έπαιζε πριν και έκανα έτσι. Παπ. Αυτά που κάνει που τα ήμια πρέπει να κάνει. Πώς κάνει τις έννοιες, πρέπει να τραβάς, λες θα κάνουν οι έννοιες. Τις παίρνει αίμα έτσι. Αυτό. Έτσι. Έπαιζε να ρίξει το πίσω. Ωραία. Και μετά, παπ. Όπως είναι ενέσεις, δηλαδή. Ξέρετε πώς είναι ενέσεις. Τέλος πάντων μπορώ να σας δείξω τώρα. Δηλαδή, πώς είναι το καλαμάκι που πίνει στον καφέ. Το φας, ένα τέτοιο πράγμα. Okay. Αυτά εγώ τα κάνω συνέχεια. Αλλά τώρα τα έχω κόψει. Okay. Αυτά. Και από τότε έχω να κάνω βίντεο. Και από τότε δηλαδή, που έκανα τα τελευταία μου Q&A, εντάξει ήταν στο. Πώς να σας το πω τώρα. Έξω την πόρτα. Οκ. Στη μάντρα. Και αυτά. Τώρα έχω καταντήσει να κάνω βίντεο και για εσάς. Okay. Που ξέρετε. Μη σχολιάσετε το μαλλί. Το ξέρω θέλω κούναμε εδώ και μέρες. Θέλω κούναμε γιατί έσκασα αυτό εδώ δεν είναι μαλλί. Γαϊντουρό μαλάς είμαι. Αυτό λέμε. Αυτό πρέπει να το πάρω. Ναι, αυτό πρέπει να κόψω όλα μαζί να τα καραφιάσω. Που λέμε. Οκ. Τέλος πάντων και μετά στο τέλος απλά να μην έχω μαλλιά. Το καλύτερο αυτό θα ήταν για μένα, αλλά δεν το κάνω γιατί δεν θέλω. Τέλος πάντων, μ' αρέσει να έχω μαλλιά. Οκ, θα ήθελα να τα πιάσω κοτσίδα, αλλά πρέπει να περιμένουμε χρόνια μέχρι να μεγαλώσουν τα μαλλιά μου. Οκ, οπότε αυτά. Ξέρω να σας δείξω εδώ πέρα το τραπεζάκι που έχουμε. Οκ. Το άλλο έχει φύγει, πάει μέσα στην αποθήκη. Okay. Έχουμε αυτό το καινούργιο το τραπέζι. Ωραία. Αυτά πάμε να κάτσουμε. Παίζει ζέστη κιόλας. Γιατί πώς να κάτσω έξω. Αυτά. Πάμε να σας αφιερώσω τώρα ένα γαμάτο freestyle. Okay. Από μένα προς εσάς που λένε στηρίζετε το κανάλι. Okay. Είτε με like είτε με subscribe. Αυτά. Θέλω μέχρι να τελειώσει το 2024, okay, ο στόχος που θα βάλω από τώρα, okay, από σήμερα μέχρι πώς λένε, αν είναι 2 Μαΐου, μέχρι 2 Μαΐου του 2025 είναι για το κανάλι μου, okay. Να φτάσει στο κανάλι μου πάρα πολύ ψηλά, συγκεκριμένα τους 1K συνδρομητές, okay. Γι' αυτό κάντε μια εγγραφή με καμπανάκι, σπάστε το. Τι άλλο, θα σας έχω και link από το άλλο μου κανάλι, το Elias Music Z, να το φτάσετε και αυτό το 2025, 2 Μαΐου. Πώς να σας το πω τώρα, επειδή έχει 46 συνδρομητές, θα βάλω 2K, okay. Το ένα K, το άλλο 2K, okay. Δεν πειράζει, να έχουν έτσι λίγη διαφορά θέλω. Αυτά, να περιέχει δηλαδή ανταγωνισμός, όπως λέμε. Θα φέρω τερματοφύλακα στην Μπαρτσελώνα για να περιέχει ανταγωνισμός για τον Τριστέγεν, okay, δηλαδή ποιος θα παίζει βασικός. Αυτά, έτσι θέλω κι εγώ να υπάρχει στο κανάλι μου, okay. Αυτά, 2 Μαΐου 2025, okay, που θέλουμε μέρες, τέλος πάντων και χρόνια, ένα χρόνο και θέλουμε, τέλος πάντων. Σε ένα χρόνο από τώρα, okay, σε ένα χρόνο, από σήμερα δηλαδή, θέλω να έχει φτάσει στο κανάλι μου, okay, και τα δύο μου κανάλια, το ένα μου το Elias Vlog 1K και το άλλο το Elias Music Z 2K, okay. Και από likes, δεν θα βάλω πολλά, θα βάλω 500 likes, okay, 500 likes σε αυτό, αλλά και στο τελευταίο μου freestyle που έχω κυκλοφορήσει, okay. Το Ηλίας Ζαχαρής είσαι μάγκας, γιατί έτσι με λένε. Το είσαι μάγκας, βγάλτε το. Ηλίας Ζαχαρή με λένε, τέλος πάντων. Αυτά.
να φτάσει και προβολές δηλαδή πάρα πολύ ψηλά. Προβολές βάλτε όσοι θέλετε εσείς. Αυτά, δεν λέω τίποτα άλλο. Τα λέμε σε λιγάκι. Πάμε να σας αφιερώσω νέο freestyle. Αφιερωμένο freestyle θέλω να πω. Αυτά. Peace. Wow. Αφιερωμένο σε όλους εσάς που στηρίζετε το κανάλι μου. Ok, αφιερωμένο. Να δείτε πως γυρνάω το freestyle. Yo, μένες και yo. Έχω το καλύτερο κανάλι στην Ελλάδα και θα τα γαμίσουμε όλα τα μουνιά. Yo, μένες και yo. Κάντε μία εγγραφή στο κανάλι μου πατώντας το κουμπί που λέει εγγραφή, που λέει εγγραφή, που λέει εγγραφή, που λέει εγγραφή. Yo, μένες και yo. Πατήστε και το like, πατήστε και το like και το subscribe και το like και το subscribe και το like και το subscribe και το like. Να φτάσει το κανάλι μου πάρα πολύ ψηλά, πάρα πολύ ψηλά, πάρα πολύ ψηλά. Yo, μένες και yo. Έχω το καλύτερο κανάλι στην Ελλάδα και θα τα γαμίσουμε όλα τα μουνιά. Όλα τα μουνιά. Yo, μένες και yo. Έχω το καλύτερο κανάλι στην Ελλάδα και θα τα γαμίσουμε όλα τα μουνιά. Yo, μένες και yo. Έχω το καλύτερο κανάλι στην Ελλάδα και θα τα γαμίσουμε. Yo, μένες και yo. Κάντε μία εγγραφή και ένα like στο βίντεο. Yo, μένες και να φτάσει πάρα πολύ ψηλά. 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 Yo, μένες και yo. Έχω το καλύτερο κανάλι στην Ελλάδα και θα τα γαμίσουμε όλα τα μουνιά. Yo, μένες και yo. Πάτε τον μπούλο, δεν θέλω να σας δω. Yo, μένες και yo. Κάντε μία εγγραφή με καμπανάκι να φτάσει το κανάλι μου πάρα πολύ ψηλά. Πάρα πολύ ψηλά. Yo, μένες και yo. Έχω το καλύτερο κανάλι στην Ελλάδα και θα τα γαμίσουμε όλα τα μουνιά. Μένες και yo. Ο Κριστιάνο Ρονάλντο είναι ο καλύτερος ποδοσφαιριστής παγκοσμίως μετά τον Μέση. Yo, μένες και Μέση of the God. Ο God είναι ο ένας, ο μοναδικός και είναι Έλληνας, είναι ο Βασίλης Πανούλης. Yo, μένες και yo. Έχω το καλύτερο κανάλι στην Ελλάδα και θα τα γαμίσουμε όλα τα μουνιά. Yo, μένες και πάτε στο μπου. Θέλω να σας δω. Κάντε μία εγγραφή και ένα like στο κανάλι μου να φτάσει πάρα πολύ ψηλά. Like, subscribe στο κανάλι μου. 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 Yo, μένες και yo. Έχω το καλύτερο κανάλι στην Ελλάδα και θα τα γαμίσουμε όλα τα μουνιά. Κάντε μια εγγραφή και ένα like στο κανάλι μου και ένα like στο κανάλι μου και μια εγγραφή με καμπανάκι να φτάσει το κανάλι μου πάρα πολύ ψηλά, πάρα πολύ ψηλά. Μια εγγραφή με καμπανάκι στο κανάλι μου και ένα like. Like, subscribe. Αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε το freestyle που έκανα, γράψτε κάτω στα σχόλια την βαθμολογία. Ok, αυτά. Και μην κάντε μια εγγραφή με καμπανάκι. Αυτό είναι το βίντεο, σας κάντε ένα like, μια εγγραφή με καμπανάκι. Αν θέλετε κάντε και σχόλια, μην το πολυλογώ. Και εμείς θα πούμε στο επόμενο βίντεο, στο επόμενο. Peace out. Γεια σας.